χρειάζεται και άλλη δουλειά για να γίνει ακόμη καλύτερη. Και πάμε και στο φινάλε όσον αφορά στο σκοράρισμα του παιχνιδιού. Γιατί μετά είχε και κάποιες φάσεις η Σπάρτα που απείλησε. Ο Σαλπιγίδης εδώ επιμένει, κοιτάξτε πως φεύγει. Βγαίνει ο Μπλάζεκ, επιμένει χωρίς φάουλ εκεί, ο επιθετικός του Παναθηναϊκού. Επιμένει και κάνει το 3-0. Βλέπετε εδώ ξανά πως ο Σαλπιγίδης, που κάποιες στιγμές αποθεώθηκε από την εξέδρα, που το αναγνώρισε ότι ήταν ο διασωθής, ο μόνος διασωθής από το πρώτο παιχνίδι στην Πράγα, ότι παίζει πάντοτε με πάθος, με δύναμη, είτε στην κορυφή της επίθεσης είτε στα δεξιά. Επέμεινε με τον Μπλάζεκ, του πήρε την μπάλα, καθαρά λοιπόν εκεί. Νίκη του Σαλπιγίδη στον Μπλάζεκ, 3-0, σκορ πρόκρισης. Απείλησε στο τέλος, λίγο αργότερα, έκανε μία-δύο φάσεις η Σπάρτα. Να θυμίσω ότι αν σκόραρε, το παιχνίδι θα πήγαινε στην παράταση μετά με το 3-1. Δεν είναι απλά τα πράγματα, δηλαδή είναι πολύ λεπτές οι ισορροπίες σε αυτές τις περιπτώσεις. Ο Παναθηναϊκός έδειξε το ευρωπαϊκό του πρόσωπο, όπως είπε νωρίτερα και ο πρόεδρος της ΠΑΕ, ο Νικόλας Πατέρας, και αποκατέστησε η ομάδα την ιστεροφημία της, την ευρωπαϊκή της καταρχήν ιστεροφημία. Εδώ ο Σαλπιγίδης επιμένει με τον Μπλάζεκ, του παίρνει την μπάλα και κάνει το 3-0. Θρίαμβος για τον